σε λένε? Heisenberg. Heisenberg. Εντάξει. Πώς και από τα μέρη μας. Δεν σκοπεύω να κάτσω για πολύ ακόμη. Όχι. Μίλα. Άντε, γιατί ήρθες εδώ, μίλα. Για τα 50.000 που μου χρωστάς. 50.000. Θεέ μου. Πώς σου ήρθε? 35.000 για τα ναρκωτικά που μου έκλεψες και 15.000 που βάρεσαι στο φίλο μου. Το θυμάμαι αυτό το παλιοκαριόλι. Κάτσε να καταλάβω. Έρχεσαι μέχρι εδώ. Μου λες ότι σου έκλεψα τα ναρκωτικά. Πλακώνω το φίλο στο ξύλο. Και μετά έρχεσαι εδώ και μου φέρνεις κι άλλα ναρκωτικά. Ωραίο σχέδιο έχεις. Που δεν κατάλαβες κάτι. Αυτό εδώ δεν είναι μεθαμφεταμίνη. Heisenberg. Πώς και από τα μέρη μας. Δεν νομίζω. Τα έγραφε. Έλεγα μόνο μου, μην γελάω. 50.000, ω Θεέ μου. 35.000 για τα ναρκωτικά που μου έκλεψες και 15.000 για... Όχι. Μίλα. Αγάπη σου. Έλα μα να κάνω σαν 2 φορές. Περίμενε, άλλαξε.